Ευλογείτε, Τίμιε Πάτερ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, το καθιερωμένο δεκάλεπτο της πνευματικής μας, όχι αιμοδοσίας, αλλά αιμοληψίας. Δεν δίνουμε αίμα εμείς εδώ, παίρνουμε αίμα. Παίρνουμε αίμα Χριστού, σώμα και αίμα Χριστού, κυριολεκτικά, με την Θεία Κοινωνία και μεταφορικά με τον Λόγο του Κυρίου, με τα παραδείγματα των Αγίων μας. Σήμερα, τη 10η του αυτού μηνός, η Αγία μας Εκκλησία εορτάζει τη μνήμη ενός πολύ μεγάλου Αγίου, του Αγίου Ιερομάρτυρος Χαραλάμπου. Δύο λόγια στην αγάπη σας από τον Άγιο Χαράλαμπο για τον βίο του, πολύ γατινά, για ένα πολύ μεγάλο συγκλονιστικό θαύμα του, σύγχρονο, στα χρόνια της κατοχής, για να δούμε τι σημαίνουν Άγιοι, τι σημαίνει Άγιος και φυσικά τα ανάλογα επίκαιρα μηνύματα και για μας σήμερα, όπως και για τους ανθρώπους της κάθε εποχής. Ο Άγιος Χαράλαμπος ήταν ιερέας του Χριστού στα δύσκολα χρόνια των διωγμών, στα τέλη του Δευτέρου. Τέλη Δευτέρου σημαίνει κοντά στο 200 μετά Χριστόν και αρχές του 3ου αιώνα, λίγο μετά το 200. Τότε λοιπόν που όλα τάσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά της ειδωλολατρίας και της μανίας, της δαιμονικής που είχε καταλάβει τους Ρωμαίους αυτοκράτορες, που στρέφονταν εναντίον των χριστιανών και ήθελαν, αν είναι δυνατόν, να τους εξαφανίσουν από τη γη. Σε αυτά τα χρόνια, λοιπόν, επί Ρωμαίου αυτοκράτορος Σεπτιμίου Σεβίρου, ο Άγιος Χαράλαμπος, βασανίστηκε αφού με θαυμαστή γενναιότητα και θάρρος για την ηλικία του, ήταν υπέργυρος, σε ηλικία 113 ετών βασανίστηκε και μαρτύρησε για τον Χριστό. Αφού λοιπόν τον έγδερναν ζωντανό και ο Χριστός τον εθεράπευε και θαύμαζαν και οι ίδιοι οι διώκτες του, μετά ανέλαβε ο ίδιος ο Σεπτίμιος Σεβίρος και φυσικά αφού ο Άγιος Χαράλαμπος ήταν ατρόμητος, στέρεος και ακλόνητος στην πίστη του στον Χριστό, τον αποκεφάλισε. Πέρασαν από τότε περίπου 1.800 χρόνια, 18 εκατόχρονα, 18 αιώνες. Αλλά τι σημασία έχει ο χρόνος όταν οι Άγιοι βρίσκονται στη Βασιλεία του Θεού? Τότε για αυτούς δεν υπάρχει χρόνος. Τότε για αυτούς ισχύει ο λόγος του Χριστού, ο οποίος μας είπε ότι «Ο πιστεύων εις εμέ, καν αποθάνει ζήσετε». Αυτός που πιστεύει σε μένα δεν πεθαίνει, γιατί ο θάνατος του δεν είναι όλεθρος και καταστροφή, αλλά είναι πέρασμα, είναι σαν ένα γεφύρι που τον περνά από αυτή τη ζωή στην άλλη ζωή, την αληθινή και την άλικτη, που δεν έχει λήξη. Στα δύσκολα χρόνια της κατοχής, το 1943, όταν οι ναζιστικές ορδές, η λέλαπα του ναζισμού και του φασισμού είχε εξαπολυθεί σε όλο τον κόσμο και στην πατρίδα μας και είναι σε όλους μας γνωστό οι φρικαλαιότητες και τα εγκλήματα και τα ολοκαυτώματα που έκαναν οι φίλοι μας και σύμμαχοί μας, οι άσπονδοι φίλοι μας. Άμα έχεις τέτοιους φίλους, τι τους θέλεις, τους εχθρούς. Οι Γερμανοί είχαν λοιπόν βάλει στο μάτι και μια κομμόπολη ακόμα, πλάι σε όλες τις άλλες, της Πελοποννήσου, της Καλαμάτας, της Μεσσηνίας. Φιλιατρά ήταν το όνομα, είναι το όνομα αυτής της κομμοπόλεως. Και για κάποιο, τέλος πάντων, για μια ενέργεια που έγινε εις βάρος τους, εναντίον τους,
είχαν αποφασίσει να εξολοθρεύσουν και αυτή την πόλη, όπως είχαν κάνει και στα Καλάβρητα και σε πολλές άλλες και στην πατρίδα μας, αλλά και αλλού. Το πληροφορείται ένας κληρικός, προσπαθεί να μεσολαβήσει ανένδοτη οι σκληροτράχυλοι Γερμανοί, ποιος να τους γυρίσει τα μυαλά. Και τότε λοιπόν ο κληρικός δίνει σήμα για προσευχή στον Άγιο Χαράλαμπο. Και αυτά που ακούγονται στις μέρες μας, στην εποχή τη μεταμοντέρνα, εμείς που έχουμε καβαλήσει το καλάμι, που ακούγονται σαν παραμύθια, ακούστε τη συνέχεια. Γίνεται λοιπόν προσευχή προς τον Άγιο Χαραλάμπη, τελευταία ημέρα, τελευταία βραδιά, η επαύριο που θα ξημέρωνε, θα γινόταν το κακό. Και γίνεται το εξής θαυμαστό. Βλέπει ο Γερμανός διοικητής Κοντάο, το όνομά του, στον ύπνο του, 3 διαδοχικά φορές τον Άγιο Χαράλαμπο, δεν το γνώρισε, αυτός δεν ήταν χριστιανός, πάντως αυτοί δεν έχουν Αγίους, οι Προτεστάντες δεν έχουν καθόλου Αγίους, δεν πιστεύουν σε Αγίους, δηλαδή απλά κατόνομα χριστιανοί. Δεν το γνώρισε λοιπόν, είδε απλά έναν σεβάσμιο γέροντα με λευκή μακριά γενιάδα να του κάνει συστάσεις και να του λέει ότι αυτό που έχεις στόχο, που έχεις σκοπό αύριο να κάνεις, δεν θα το κάνεις. Στην αρχή ήταν ήρεμος. Δεν θα το κάνεις και μάλιστα τον διαβεβαίωσε, μη φοβάσαι, δεν θα πάθεις τίποτα ούτε εσύ, ούτε οι στρατιώτες σου. Γιατί εν καιρό πολέμου εννοείται ότι άρνηση εκτέλεσης διαταγής σημαίνει θάνατο για αυτόν που αρνείται. Ξυπνάει ο Γερμαναράς μέσα στη νύχτα, σαφώς ενοχλημένος και ανήσυχος, ήταν ολοζώντανο αυτό που είδε, προσπαθώντας όμως να ξανακοιμηθεί, τον βλέπει για δεύτερη φορά τον Άγιο Χαράλαμπο, να του κάνει τώρα πιο έντονες τις συστάσεις και τις παρατηρήσεις του και να τον διαβεβαιώνει ότι δεν θα πάθει τίποτα ούτε αυτός, ούτε οι στρατιώτες του. Ξανά τα ίδια, προσπαθώντας λοιπόν να περάσει η νύχτα, βλέπει, αλλά μη έχοντας ακόμα αποφασίσει να ματαιώσει αυτό που έπρεπε να κάνει, που είχε ως εντολή από τους ανωτέρους του. Προσπαθεί λοιπόν για τρίτη φορά, αφού προσπάθησε να κινηθεί, βλέπει τον Άγιο Χαράλαμπο για τρίτη φορά, τώρα πλέον να είναι επιτακτικό το ύφος του. Δηλαδή να μην του αφήνει κανένα περιθώριο. Και μάλιστα, όπως ο ίδιος λέει, μπορείτε να διαβάσετε και λεπτομέρειες αυτού του θαύματος στο ίντερνετ μόνοι σας, άκουσε μέσα στον ύπνο του κλάματα, κραυγές, μυρολόγια και κατάρες των μανάδων, δηλαδή ήταν σαν να έβλεπε τι επρόκειτο να προκαλέσει. Και φανερά συγκλονισμένος πλέον, σηκώνεται, πετάγεται από το κρεβάτι του, έχοντας πλέον αποφασίσει πράγματι να μην εκτελέσει. Και τι κάνει? Παίρνει μέσα στα άγρια χαράματα τον ανώτερό του στην Τρίπολη. Στην Τρίπολη, που ήταν το διοικητήριο, θα λέγαμε, της Πελοποννήσου, της γερμανικής διοίκησης, κατοχικής διοίκησης της Πελοποννήσου, για να ενημερώσει τον ανώτερό του. Μη φοβούμενος τι θα του πει ο ανώτερός του, έχοντας αποφασίσει ότι πρέπει να το πει. Και τι γίνεται? Ο του θαύματος. Απ' την άλλη άκρη του σύρματος, αντί να ακούσει βρισχές, απειλές και φοβέρες, τι ακούει? Ακούει τον ανώτερό του να λέει ναι, δεν θα το κάνουμε. Γιατί ο Άγιος Χαράλαμπος είχε εμφανιστεί και σε αυτόν και του είχε πει τα ίδια. Το αποτέλεσμα, ξημέρωσε ο Θεός την ημέρα, εκείνη που επρόκειτο να είναι η αποφράδα ημέρα για τα φυλιατρά, και πάγωνε το αίμα στις φλέβες των φυλιατρινών, έχοντας υπόψη τους τα προηγούμενα δραματικά γεγονότα και βιώματα άλλων περιοχών, αντιστοίχως. Βλέπουν τον Γερμανό να καλεί τους ιερείς και τους προύχοντες των φυλιατρών, όχι για να τους εκτελέσει όπως ήταν το αρχικό σχέδιο και να πάρει γυναικόπαιδα να τα στείλει στη Γερμανία, εκεί στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, όπου γινόταν πειραματόζωα και στο τέλος θανατώνονταν, αλλά να του ανοίξουν τις εκκλησιές. Και ανοίγοντάς τους τις εκκλησιές, βλέπει σε μία από αυτές την εικόνα του Αγίου Χαραλάμπους και τον βλέπει ακριβώς έτσι όπως τον είδε στον ύπνο του. Και λέει, αυτός σας έσωσε. Το αποτέλεσμα, εσώθη η πόλη των φυλιατρών
Και όχι μόνο αυτό, αλλά όταν έληξε ο πόλεμος, φυσικά ο Γερμανός δεν υπέστη καμία δίωξη, και όταν έληξε ο πόλεμος, τι έκανε? Ερχόταν και πανηγύριζε τον Άγιο Χαράλαμπο τώρα μέσα στο καταχύμωνο. Κοιτάτε τώρα που έχουμε αλλάξει τον καιρό και φαίνεται σαν να είναι καλοκαιράκι. Εμείς θυμόμαστε ότι του Αγίου Χαραλάμπους ήταν χειμώνας, με χιόνια, έχουμε τέτοια βιώματα. Μια χρονιά λοιπόν δεν πρόλαβε λόγω των χιονιών να έρθει έγκαιρα και ήρθε μια μέρα καθυστέρηση και μάλιστα οι φιλιατρινοί επανέλαβαν, λέει, το πανηγύρι προς χάρη του. Οντολογείς, αυτά που δεν μπορούμε εμείς, τα μπορούν οι Άγιοι. Τίποτα δεν είναι αδύνατο στο Θεό και στους Αγίους του που είναι τα πραγματικά παιδιά του, τα γνήσια παιδιά του και οι μάρτυρες του. Μάρτυρες και με τον λόγο και με το αίμα τους. Άλλαξε ή δεν άλλαξε τα μυαλά των Γερμανών μέσα σε μια νύχτα ο Άγιος Χαράλαμπος? Τα άλλαξε και τα παράλλαξε. Είναι μήνυμα αυτό για μας σήμερα και για κάθε εποχή και για σήμερα. Για τους εχθρούς που μας έχουν περιστοιχίσει και θέλουν να μας πιούνε το αίμα. Θέλουν να μας στραγγαλίσουν. Και εμείς ψάχνουμε γυρνώντας δόθε κήθε για συμμάχους. Συμμάχους που κι αυτοί θέλουν το κάτι τους για να μας δώσουν πρόσκαιρα τη συμμαχία τους. Και θέλουν να τους πληρώσουμε αδρά, αγοράζοντας τα όπλα τους. Να λοιπόν η δύναμη που έχουμε και δεν τη χρησιμοποιούμε. Να η δύναμη που έχουμε και δυστυχώς την ξεχνάμε. Είναι η δύναμη της πίστης μας, είναι η δύναμη των Αγίων μας, είναι η δύναμη του Θεού που επαληθεύει σε κάθε εποχή αυτό που ψάλλουμε στις εκκλησίες μας, ή ο Θεός με θυμών που δεις καθημών. Αυτό λοιπόν επαληθεύει και ο Άγιος Μέγας, αυτός Άγιος Ιερομάρτης Χαράλαμπος, και μας δείχνει το δρόμο της πίστης που με ασφάλεια, αν το πορευτούμε, θα μας βγάζει από τα αδιέξοδα όχι μόνο τα προσωπικά, ούτε μόνο τα οικογενειακά, αλλά ακόμα και τα εθνικά. Αυτοί είναι οι Άγιοι μας. Δεν είναι ξεθοριασμένες φιγούρες στον τοίχο της Εκκλησιάς που τις έχει φάει η υγρασία και είναι έτοιμες να πέσουν και δεν φαίνονται τα χρώματά τους από την κάπνα και από την υγρασία, αλλά οι Άγιοι μας είναι ολοζώντανα πρόσωπα. Είναι ζωντανές προσωπικότητες. Και όταν προσευχόμαστε σε αυτούς, δεν προσευχόμαστε σε ξύλα και σε χρώματα και σε τσιμέντα, αλλά προσκυνούμε τιμητικά και προσευχόμαστε και παρακαλούμε και μας ακούν και μας κάνουν τα χατήρια, αρκεί εμείς να καταφεύγουμε σε αυτούς με πίστη. Μακάρι λοιπόν ο Άγιος Χαράλαμπος να μας φωτίζει και εμάς, να μας φυλάτει, σώους και αυλαβείς και εμάς και την πατρίδα μας σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που διανύουμε. Αμήν.